κουράστηκα μόρια με περιθώρια, με παραμύθια, με παραμύθια, με παραμύθια. Γράφω τους θεσμούς, συναισθηματισμούς, και θέλω αλήθεια, και θέλω αλήθεια, θέλω αλήθεια. Όπου φυσάει ο άνεμος πάω, είμαι καλά, μη γελνώ, δε σπάω. Όπου φυσάει ο άνεμος, γίνομαι άνεμος. Όπου φυσάει ο άνεμος, θα... Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, βρίσκομαι τώρα στην Μάντρα Αττικής, κοντά στο μοναστήρι Γοργό Υπήκοσα. Είναι το μοναστήρι το οποίο βρίσκεται ακριβώς πάνω από την Μάντρα Αττικής, πάνω στο βουνό. Και όπως σας έχω δείξει και πριν, τώρα θα γυρίσω την κάμερα να το δείτε και τώρα, εδώ βλέπετε είναι το λιμάνι της Ελευσίνας και τα ναυπηγεία εκεί πιο πέρα. Και εδώ αριστερά είναι η Μάντρα, η Ελευσίνα, Ασπρόπυργο και η Μαγούλα. Είναι αυτές οι πόλεις που βρίσκονται εδώ στην Δυτική Αττική. Και εδώ είναι το μοναστήρι. Γεραμονή Γοργό Υπήκου. Εδώ είναι η είσοδος στο μοναστήρι. Εδώ είναι το πάρκινγκ. Και εδώ είναι η άλλη είσοδος που μπαίνει στο μοναστήρι. Εδώ πέρα σαν σπηλιές είναι εδώ πέρα αυτά εδώ με πέτρα που έχουν βάλει και ένα μεγάλο σταυρό εδώ, πάρα πολύ ωραίο.
μοναστήρι. Πήγαμε, προσκυνήσαμε τώρα, μπήκαμε μέσα στο ναό, προσκυνήσαμε και τώρα βάζω εδώ απ' έξω πως είναι και που βρίσκεται το μοναστήρι. Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, είμαστε εδώ πέρα στο πάρκινγκ του μοναστηριού, το οποίο είναι ένα τεράστιο πάρκινγκ εδώ πέρα σε περίπτωση πανηγύρι και γιορτής, μαζεύει πάρα πολλοί προσκυνητές και εισέλχονται πάρα πολύ κόσμο εδώ πέρα. Όπως και καθημερινά έρχεται αρκετός κόσμος, γιατί η τοποθεσία του μοναστηριού είναι πάρα πολύ σε καλή θέση, δηλαδή έχει μία πανοραμική θεά εδώ, ας πούμε, βλέπεις όλη τη Δυτική Αττική από εδώ και με αυτόν τον τρόπο μπορείς να κάνεις και ένα και προσκυνηματικό ταξίδι συνήθως που κάνει ο κόσμος εδώ πέρα και απλά να έρθεις εδώ να δεις λίγο αυτή τη θεά, ας πούμε, την πανοραμική. Έχουν φτιάξει και αυτό το τείχο εδώ πέρα. Πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε τι έχει εκεί. Εδώ βλέπουμε το μοναστήρι από πίσω πλευρά. Τώρα βλέπω εδώ φτιάχνουν ακόμα. Υπάρχουν οικοδομικά υλικά εδώ. Είναι μεγάλο το μοναστήρι εδώ πέρα, το οποίο είναι πάρα πολύ κοντά στην πρωτεύουσα εδώ στην Αθήνα. Ένα από τα μεγαλύτερα μοναστήρια στη Δυτική Αττική. Σε αυτό το σημείο, κάπου εδώ, ολοκληρώνεται η λήψη. Θέλω να σας ευχηθώ σε όλους υγείαν και ευλογίαν, μακροζωίαν, καλόν καρδίαν και αμοψηλαρασίαν σε όλον τον κόσμο. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.
τη στιγμή βρίσκομαι εγώ στο μοναστήρι των, του Αγίου Ιερόφιο. Είναι εδώ στα Μέγαρα και έχει και η κάρα του Αγίου βρίσκεται εδώ πέρα. Απλά είναι βράδυ τώρα, γι' αυτό και πήγαμε, προσκυνήσαμε εμείς και δεν έβαλα μια έτσι λήψη. Τώρα κάνουμε μια εξωτερική. Να έρχεστε εδώ πέρα, είναι πάρα πολύ ωραία και το μοναστήρι είναι πάρα πολύ καλό, έτσι ωραίο. Γενικείο μοναστήρι είναι και έχει και θαυματουργή εικόνα και κάρα του Αγίου. Ο πρώτος αρχιεπίσκοπος Αθηνών είναι η κάρα εδώ πέρα, το Αγιερόφιο.